Προσέξτε τι θα σας πω, γιατί αυτό που νιώθετε δεν είναι συνηθισμένη κούραση. Δεν οφείλεται μόνο στις πολλές ώρες εργασίας ή στις άσχημες νύχτες. Αυτό το βάρος στους ώμους σας και η βαθιά εξάντληση που φαίνεται να έχει εγκατασταθεί στην ψυχή σας προέρχονται από μια πηγή που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν αντιλαμβάνονται. Είναι σαν να κολυμπάτε ενάντια σε ένα αόρατο ρεύμα, όπου κάθε βήμα προς τα εμπρός απαιτεί μεγάλη προσπάθεια. Και ακόμα και όταν ξεκουράζεστε, φαίνεται ότι η ενέργειά σας συνεχίζει να εξαντλείται από κάτι που δεν μπορείτε να ονομάσετε. Έχετε πάει σε γιατρούς, ίσως έχετε κάνει εξετάσεις και τα αποτελέσματα είναι πάντα φυσιολογικά ή με μικρές αλλαγές που δεν δικαιολογούν την εξάντλησή σας. Οι άνθρωποι γύρω σας, με καλές προθέσεις, σας λένε ότι πρέπει να χαλαρώσετε, να πάρετε διακοπές, να σκεφτείτε θετικά. Αλλά βαθιά μέσα σας, μία ήσυχη φωνή ξέρει ότι το πρόβλημα είναι μεγαλύτερο. Δεν είναι μόνο το σώμα σας που αντιδρά στο άγχος του σύγχρονου κόσμου. Είναι μία ηχό. Είναι σαν να υπάρχει μία ηχό μιας ενέργειας που σας έχει κατευθυνθεί με έναν πολύ σαφή σκοπό να σας κάνει να σταματήσετε. Είναι σαν ένα αόρατο φράγμα που χτίστηκε σταδιακά που σας εμποδίζει να προχωρήσετε, μπλοκάροντας την όρασή σας και αποδυναμώνοντας τη ζωτική σας ενέργεια. Αυτό το φράγμα δεν εμφανίστηκε από το πουθενά. Δημιουργήθηκε ακριβώς επειδή είστε έτοιμοι να περάσετε μια μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας. Το νιώθετε αυτό, έτσι δεν είναι? Αυτό το συναίσθημα ότι κάτι καλό πρόκειται να συμβεί, ότι μια νέα φάση ξεκινά που θα μας φέρει περισσότερη χαρά, περισσότερο νόημα και περισσότερη ειρήνη. Είναι ακριβώς σε αυτή τη στιγμή, στο όριο της νίκης, που αυτές οι αντίθετες δυνάμεις εμφανίζονται με μεγαλύτερη δύναμη. Ζουν στο σκοτάδι, τρέφονται από μικρές απογοητεύσεις, από λόγια αποθάρρυνσης που ακούς, από αναμνήσεις παλαιών αποτυχιών. Ο στόχος τους είναι να σας κάνουν να νιώθετε πολύ κουρασμένοι και μπερδεμένοι, σε σημείο να αμφιβάλλετε για τις δικές σας δυνατότητες. Θέλουν να πιστέψετε ότι αυτή η εξάντληση είναι η νέα σας πραγματικότητα, ότι τα όνειρά σας είναι πολύ μεγάλα, ότι δεν έχετε πλέον τη δύναμη να παλέψετε για αυτά. Αυτός ο πόνος που έρχεται και φεύγει από το σώμα σας, μερικές φορές στον αφιένα, μερικές φορές στην πλάτη, αυτός ο ξαφνικός πονοκέφαλος που σας καθιστά ανίκανο, δεν συμβαίνει τυχαία. Είναι φυσικά σημάδια μιας πνευματικής μάχης. Το σώμα σας εκδηλώνει τα συναισθηματικά προβλήματα που αισθάνεστε. Είναι μια παλιά και πολύ αποτελεσματική τακτική, να αποδυναμώσει το σώμα για να αποσταθεροποιήσει την πίστη, για να σας κάνει να εγκαταλείψετε το θεϊκό σας κάλεσμα. Δεν ονειρεύεστε. Η πίεση στο στήθος, το άγχος και η επιθυμία να μείνετε μόνος είναι στρατηγικές του σώματος και του νου. Είναι μια προσπάθεια να σας απομακρύνουν από τη φυσική σας κατάσταση, τη χαρά και την πνευματική σας δύναμη. Ξέρουν ότι ένα άτομο που είναι συνδεδεμένο με το εσωτερικό του φως δεν έχει όρια. Γι' αυτό η επίθεση επικεντρώνεται στο να σου αφαιρέσει την ενέργεια, αφήνοντάς σε μια κατάσταση επιβίωσης, όπου έχεις δύναμη μόνο για τις καθημερινές υποχρεώσεις, χωρίς κέφι να δημιουργήσεις, να ονειρευτείς και να εξελιχθείς. Θέλουνε να γίνεις μια πολύ διαφορετική εκδοχή του ατόμου που πραγματικά είσαι, αλλά το σημερινό μήνυμα είναι πολύ σημαντικό. Το ακούς τώρα για έναν λόγο. Δείχνει ότι η θεϊκή βοήθεια πλησιάζει. Πριν προχωρήσουμε, είναι πολύ σημαντικό να συγκεντρωθείτε και να δηλώσετε την πνευματική σας δύναμη σε αυτό το θέμα. Για να αρχίσετε να ξεπερνάτε αυτόν τον φόβο, γράψτε στα σχόλια την ακόλουθη φράση. Το φως που με καθοδηγεί είναι πιο δυνατό από οποιοδήποτε σκοτάδι. Όταν το κάνετε αυτό δεν πληκτρολογείτε απλώς λέξεις, στέλνετε μια εντολή στο σύμπαν, λέγοντας ότι γνωρίζετε τη μάχη και ότι επιλέγετε το φως. Δημιουργείτε ένα προστατευτικό φράγμα γύρω σας. Αυτή η ενέργεια που έχει εξαπολυθεί εναντίον σας μπορεί να μεταμφιεστεί με πολλούς τρόπους. Μπορεί επίσης να είναι η ζήλια κάποιου που βλέπει τα επιτεύγματά σας και επιθυμεί να έχει ό,τι έχετε εσείς. Αυτό μπορεί να είναι αποτέλεσμα αρνητικών σχολείων που έχετε ακούσει ή κρίσεων που έχουν γίνει εναντίον σας, δημιουργώντας μικρά βέλη ενέργειας που, με την πάροδο του χρόνου, έχουν τρυπήσει την άβρα σας. Μπορεί επίσης να είναι μια συνήθεια να εμποδίζετε τον εαυτό σας.
Ένας ασυνείδητος φόβος για την ίδια σας την επιτυχία που αφήνει το δρόμο ανοιχτό για εξωτερικές επιρροές. Το αποτέλεσμα είναι πάντα το ίδιο. Ένα αίσθημα στασιμότητας. Κοιτάζετε στον καθρέφτη και δεν αναγνωρίζετε πλέον τον εαυτό σας. Το άτομο γεμάτο ενέργεια και σχέδια φαίνεται να έχει σταματήσει να φροντίζει τον εαυτό του, σαν το σώμα του να είναι μόνο ένα κρεβάτι και ο κόσμος του να είναι μόνο το βάρος που αισθάνεται. Τα σχέδια που πριν σε ενθουσίαζαν τώρα φαίνονται βαρύδια. Οι συζητήσεις που πριν σε έκαναν να νιώθεις καλά τώρα σε κουράζουν. Αυτό είναι το σημάδι ότι δέχεσαι πνευματική επίθεση. Σε απομονώνει και σε πείθει ότι φταίς εσύ, ότι είσαι αδύναμος ή ότι δεν προσπαθείς αρκετά. Αλλά είμαι εδώ για να σου πω την αλήθεια. Δεν είσαι αδύναμος. Είσαι πολύ δυνατός. Ήσουν τόσο δυνατός που χρειάστηκε βαρύ πυροβολικό από τον αόρατο κόσμο για να σε συγκρατήσει. Σκέψου τα τελευταία χρόνια. Πόσες φορές σχεδόν πέτυχες κάτι σημαντικό, όπως μια νέα δουλειά, μια συναισθηματική θεραπεία ή εσωτερική γαλήνη, και ξαφνικά όλα κατέρευσαν. Μια ασθένεια χωρίς εξήγηση, ένας καυγάς χωρίς λόγο, μια απογοήτευση χωρίς αιτία. Αυτό δεν ήταν τυχαίο. Ήταν μια προμελετημένη ενέργεια για να συνεχίσεις να υποφέρεις. Δεν θέλουν να ανακαλύψεις το μέγεθος της δύναμής σου. Δεν θέλουν να απολαύσεις όλα όσα ο Θεός έχει σχεδιάσει για σένα. Όταν σηκωθείς θεραπευμένος και ανανεωμένος, θα γίνεις ένα φως τόσο δυνατό που θα εμπνεύσει και θα θεραπεύσει όλους γύρω σου. Και αυτό είναι που φοβούνται περισσότερο. Η αφύπνισή σου δεν είναι μόνο δική σου. Αφορά την οικογένειά σου, τους φίλους σου, την κοινότητά σου. Είσαι πολύ σημαντικός για το θεϊκό σχέδιο και γι' αυτό υπάρχει τόσο έντονος αγώνας γύρω σου. Προσπαθούν να σβήσουν ένα φως που έχει τη δύναμη να φωτίσει τον κόσμο. Αλλά ο χρόνος τους τελείωσε. Το σκοτάδι έχει δύναμη μόνο πάνω σε ό,τι δεν είναι ορατό. Από σήμερα θα βλέπεις τα πάντα με σαφήνεια. Θα καταλάβετε από πού προέρχεται κάθε πόνος και κάθε πρόβλημα και θα λάβετε θεϊκά εργαλεία για να ξεδιαλύνετε ένα προς ένα όλα τα εμπόδια που έχουν τεθεί στο δρόμο σας. Τώρα ξεκινά το ταξίδι της απελευθέρωσής σας. Πάρτε μια βαθιά ανάσα, γιατί αυτό που έρχεται είναι η υλοποίηση της θεραπείας σας. Τώρα που καταλαβαίνετε ότι αυτός ο αγώνας είναι πραγματικός και ότι αυτή η εξάντληση έχει μια πνευματική αιτία, ένα ερώτημα ανακύπτει στο μυαλό σας. Γιατί εγώ? Γιατί τώρα με τόση ένταση? Η απάντηση είναι πιο βαθιά και όμορφη από ό,τι φαντάζεστε. Δεν γεννηθήκατε για να υποφέρετε. Επιλέχθηκατε για να είστε ελεύθεροι. Είστε πολύ σημαντικοί για την οικογένειά σας. Σκεφτείτε την οικογένειά σας σαν ένα μεγάλο δέντρο, με ρίζες στο παρελθόν και κλαδιά στο μέλλον. Αυτό το δέντρο έχει κύκλους μοτίβα που επαναλαμβάνονται από γενιά σε γενιά. Προβλήματα όπως πόνοι, φόβοι, ασθένειες, οικονομικές δυσκολίες και αποτυχημένες σχέσεις. Μοτίβα θλίψης και αποδοχής που έχουν περάσει από γενιά σε γενιά, αλλά με έναν τρόπο που δεν μπορείτε να δείτε. Και εσείς, σε αυτό το ακριβές σημείο της ιστορίας της οικογένειάς σας, γεννηθήκατε με τη δύναμη και την ευαισθησία που χρειάζονται για να πείτε «αρκετά». Είσαι το σημείο καμπής. Μέσα από τη ζωή σου και τη θεραπεία σου, αυτή η αλυσίδα αρνητικότητας θα σπάσει για πάντα. Η επίθεση που υφίστασε είναι η τελευταία πνοή αυτών των παλιών ενεργειών που εκδιώκονται. Σου κολλάνε γιατί ξέρουν ότι αν θεραπευτείς, θα θεραπευτούν και αυτές και το μέλλον της οικογένειάς σου θα είναι ελεύθερο. Είστε ο πνευματικός φύλακας του σπιτιού σας, ακόμα και αν δεν το έχετε συνειδητοποιήσει ποτέ. Η ενέργεια, η πίστη και οι σιωπηλές προσευχές σας προστατεύουν τους ανθρώπους που αγαπάτε. Όταν είστε καλά ήρεμοι και σίγουροι, αυτό το ασπίδα είναι αδιαπέραστο. Αλλά όταν καταφέρνουν να σας αποδυναμώσουν, όταν σας αφήνουν κουρασμένους και γεμάτους αμφιβολίες, δεν πλήττουν μόνο εσάς. Αποδυναμώνουν την προστασία ολόκληρης της οικογένειάς σου. Αυτή η ξαφνική αδιαθεσία που νιώθει το παιδί σου, οι καυγάδες που γίνονται στο σπίτι για ασήμαντους λόγους, η αίσθηση βαρύτητας και στασιμότητας στο σπίτι σου, συχνά όλα αυτά συμβαίνουν επειδή η ενέργεια του σπιτιού σου είναι αδύναμη. Για να γκρεμίσει ένα σπίτι, ο πνευματικός εχθρός πρέπει πρώτα να κλονίσει τα θεμέλια του.
και εσείς είστε η σπονδυλική στήλη. Γι' αυτό η υγεία σας δεν είναι θέμα εγωισμού. Η ηρεμία σας δεν είναι πολυτέλεια. Είναι τα πιο σημαντικά εργαλεία για το πνευματικό σας έργο. Το να φροντίζετε τον εαυτό σας και να νιώθετε ευτυχισμένοι και γεμάτοι ενέργεια είναι το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε για τους ανθρώπους που εξαρτώνται από εσάς. Σας επιτίθενται επειδή ξέρουν ότι είστε καλά και αυτό κάνει πολλούς ανθρώπους να είναι επίσης καλά. Πριν αποκαλύψουμε περισσότερα, ήρθε η ώρα να αποφασίσεις αν είσαι έτοιμος να αναλάβεις το ρόλο του φύλακα. Ήρθε η ώρα να πεις ότι η ενέργειά σου είναι ένας ιερός τόπος. Γράψε στα σχόλια αυτό το μάντρα με όλη σου την πρόθεση. Είμαι ο φύλακας του φωτός της οικογένειάς μου και κανένα σκοτάδι δεν θα περάσει την πύλη μου. Νιώσε τη δύναμη αυτών των λέξεων. Φανταστείτε ένα χρυσό φως να κατεβαίνει πάνω σας και να απλώνεται, προστατεύοντας όλο το σπίτι σας και τους ανθρώπους που αγαπάτε. Είναι σαν ένα ασπίδα αγάπης και προστασίας. Αυτή είναι η φυσική σας δύναμη. Αυτή η δύναμη που προσπαθούν να σας πάρουν είναι η ίδια δύναμη που μπορεί να αλλάξει πεπρωμένα και να ξαναγράψει ιστορίες. Αυτό το μήνυμα δεν είναι μόνο για εσάς. Είναι για όλους τους ανθρώπους που χωρίς να λένε τίποτα φέρουν το βάρος του να είναι οι στυλοβάτες για τους δικούς τους. Και αν ταυτίζεστε με το μήνυμα, αν κάτι εδώ αγγίξει την καρδιά σας και έχει νόημα για την αποστολή σας, σκεφτείτε να κάνετε κλικ στο κουμπί «Ευχαριστώ πολύ» που βρίσκεται ακριβώς κάτω από το βίντεο. Εκτός από το να υποστηρίξετε αυτή την αποστολή, να διαδώσετε λόγια φωτός, αυτή η κίνηση μας επιτρέπει να φτάσουμε σε περισσότερους ανθρώπους που όπως και εσείς πρέπει να κατανοήσουν αυτή την αόρατη πραγματικότητα που επηρεάζει τόσο πολύ την πραγματική ζωή. Η επίθεση είναι πιο έντονη επειδή πλησιάζει η στιγμή της ανατροπής. Το σύμπαν συνομωτεί υπέρ σας. Αυτό που περιμένατε για πολύ καιρό είναι σχεδόν έτοιμο να συμβεί. Η συναισθηματική θεραπεία που αναζητούσες τόσο πολύ είναι σχεδόν εδώ. Η οικονομική ηρεμία που πριν φαινόταν ένα μακρινό όνειρο γίνεται πραγματική πιθανότητα. Και οι αντίπαλες δυνάμεις το γνωρίζουν αυτό. Είναι σε πανικό. Γι' αυτό ξεκίνησαν την τελική επίθεση, χρησιμοποιώντας το πιο αποτελεσματικό όπλο τους, την ασθένεια στο φυσικό σώμα. Έχουν φυτέψει μέσα σου έναν σπόρο δυσφορίας, έναν επίμονο πόνο, μια χρόνια κόπωση για να σε αποσπάσουν, για να σε κάνουν να επικεντρωθείς μόνο στο να επιβιώσεις. Αν σκέφτεσαι μόνο να σηκωθείς από το κρεβάτι, δεν θα έχεις ενέργεια να παλέψεις για τα όνειρά σου. Όταν ένας άνθρωπος είναι πολύ λυπημένος, δεν αντιλαμβάνεται τα καλά πράγματα που συμβαίνουν. Είναι μια τακτική αποσπάσεως της προσοχής. Θέλουν να χάσεις πολύτιμο χρόνο, να μην εκμεταλλευτείς την τέλεια ευθυγράμμισή σου, να κυνηγάς διαγνώσεις που δεν καταλήγουν σε συμπέρασμα, θεραπείες που δεν λειτουργούν και να βυθιστείς στη ματέωση και το φόβο. Θέλουν να κοιτάς το σώμα σου με θυμό και δυσαρέσκεια, σαν να είναι εχθρός σου, όταν στην πραγματικότητα απλώς σε προειδοποιεί ότι η πραγματική μάχη γίνεται σε άλλο επίπεδο. Το σώμα σας είναι σύμμαχός σας. Κάθε σύμπτωμα είναι ένας αγγελιοφόρος. Αυτή η φλεγμονή που δεν περνάει και αυτή η κούραση που δεν σας αφήνει να ζήσετε είναι τρόποι με τους οποίους η ψυχή σας ζητάει βοήθεια. Βρίσκεται υπό μεγάλη πίεση και χρειάζεται την προσοχή σας. Αντί να αισθάνεστε άσχημα, ευχαριστήστε τον πόνο που σας δείχνει από πού πρέπει να αρχίσετε να αναρρώνετε. Η θεραπεία δεν θα ξεκινήσει με ένα ακόμη φάρμακο. Πρώτα, αποφασίζετε σε ποιο πεδίο μάχης θα πολεμήσετε. Θα ξεκινήσετε την αλλαγή όταν σταματήσετε να κοιτάζετε έξω και αρχίσετε να κοιτάζετε μέσα. Έτσι, θα ενισχύσετε το πνεύμα σας, καθαρίζοντας το ενεργειακό σας πεδίο και διεκδικώντας τη θεϊκή σας υγεία. Αυτό που έχετε δεν είναι καταδίκη. Είναι μια προσωρινή κατάσταση που επιβλήθηκε από τον εχθρό και σήμερα λύγει. Ο ουρανός σας δίνει την εξουσία να ακυρώσετε αυτή την πνευματική διάγνωση. Για να εξαλείψετε αυτό το ζυζάνιο και να πείτε ότι στο σώμα σας, που είναι ναός του πνεύματος, μόνο η τέλεια υγεία, η ζωτικότητα και η θεϊκή ενέργεια μπορούν να ζήσουν. Αυτή δεν είναι μια μάχη που θα δώσετε μόνοι σας. Ένας στρατός αγγέλων είναι στο πλευρό σας
περιμένοντας μόνο την εντολή σας, την άδειά σας και την πίστη σας για να δράσουν και να κάνουν τον βαθύ καθαρισμό που χρειάζεστε και αξίζετε. Ο ρόλος σου είναι να πιστέψεις. Αυτοί θα κάνουν τη δύσκολη δουλειά για σένα. Αν ταυτίστηκες με το περιεχόμενο, είναι επειδή βρήκες τη φυλή σου. Αυτό δεν είναι απλώς ένα κανάλι, είναι ένα σημείο συνάντησης για ανθρώπους που σκέφτονται με παρόμοιο τρόπο. Γίνε μέλος αυτής της οικογένειας του φωτός. Εγγραφείτε τώρα και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις. Εδώ δεν θα είστε ποτέ μόνοι. Τώρα θέλω να σας ακούσω και να δημιουργήσω αυτή τη σύνδεση. Απαντήστε στα σχόλια. Ποιο ήταν το πρώτο σημάδι που παρατηρήσατε? Έχετε αισθανθεί ποτέ ότι ο πόνος και η κούραση σας ήταν κάτι περισσότερο από αυτό που αισθανόταν το σώμα σας? Η ιστορία σας δείχνει θάρρος. Μπορεί να είναι το κλειδί που θα απελευθερώσει κάποιον άλλο που διαβάζει και αισθάνεται μόνος. Μοιραστείτε την, γιατί η ευαισθησία σας είναι η μεγαλύτερη δύναμή σας. Οι ιστορίες που αρχίζετε να μοιράζεστε στα σχόλια το αποδεικνύουν. Ο καθένας από εσάς με τις ιδιαιτερότητές του αντιμετωπίζει τον ίδιο αόρατο αγώνα. Τώρα, ας κατανοήσουμε καλύτερα πώς λειτουργεί αυτό. Ας μάθουμε να αποκρυπτογραφούμε τα μηνύματα που στέλνει το σώμα σας. Κάθε πόνος και κάθε δυσφορία είναι σαν ένας χάρτης που δείχνει ακριβώς ποια περιοχή της ζωής σας δέχεται επίθεση και χρειάζεται θεραπεία και προστασία. Ας ξεκινήσουμε από την περιοχή του στομάχου σας που ονομάζεται ηλιακό πλέγμα. Πολλοί άνθρωποι έχουν χρόνια πεπτικά προβλήματα. Καούρα, γαστρίτιδα, φούσκωμα και αίσθηση ότι το φαγητό μένει για ώρες. Αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με το τι τρώτε. Έχει να κάνει με το τι καταπίνετε συναισθηματικά και δεν μπορείτε να χωνέψετε. Αυτό το κέντρο ενέργειας είναι σαν ένα συναισθηματικό ραντάρ. Όταν βρίσκεστε σε ένα βαρύ περιβάλλον, κοντά σε αρνητικούς ανθρώπους ή όταν ζείτε μια κατάσταση συνεχούς άγχους και φόβου, αυτή είναι η περιοχή που απορροφά το πρώτο χτύπημα. Αυτός ο κόμπος ανησυχιών που νιώθετε στο στομάχι σας είναι μια ισχυρή ενέργεια που έχει συσσωρευτεί. Είναι ο φόβος για το τι μπορεί να συμβεί στο μέλλον, η ανησυχία για τους λογαριασμούς που πρέπει να πληρώσετε, η θλίψη για μια σχέση που σας πληγώνει. Το πεπτικό σύστημα υπερφορτώνεται, όχι λόγω της τροφής, αλλά επειδή προσπαθεί να επεξεργαστεί ένα αόρατο δηλητήριο. Αυτή η κατάσταση χρόνιας φλεγμονής είναι ένας τρόπος του σώματός σας να σας προειδοποιήσει ότι πρέπει να σταματήσετε να τρέφεστε από αρνητικές καταστάσεις, ανθρώπους και συναισθήματα. Τώρα, ας μιλήσουμε για την πλάτη και τους ώμους σας. Ο πόνος που εγκαθίσταται σε αυτή την περιοχή, το συνεχές βάρος, η ακαμψία που εμποδίζει τη χαλάρωση, είναι σημάδια πνευματικής υπερφόρτωσης. Κουβαλάτε ένα αόρατο σακίδιο γεμάτο προβλήματα που δεν είναι δικά σας. Είστε το άτομο που όλοι καλούν όταν χρειάζονται βοήθεια. Ακούτε, συμβουλεύετε, επιλύετε και στο τέλος της ημέρας είστε κουρασμένοι από το να αντιμετωπίζετε τα προβλήματα των άλλων. Ο πόνος στους ώμους μπορεί να σημαίνει ότι είστε υπερφορτωμένοι με τις ευθύνες σας. Ο πόνος στη μέση της πλάτης, κοντά στην καρδιά, μπορεί να σημαίνει πικρίες και προδοσίες που κρατάτε για τον εαυτό σας, εκτός από το βάρος μιας πληγωμένης καρδιάς. Και ο πόνος στην πλάτη, που σας κάνει αδύναμους και χωρίς ισορροπία, έχει να κάνει με τους φόβους της επιβίωσης. Φόβος ότι δεν θα έχετε αρκετά χρήματα, φόβος ότι δεν θα έχετε υποστήριξη, η αίσθηση ότι πρέπει να κάνετε τα πάντα μόνοι σας, χωρίς καμία σταθερή βάση για να σας στηρίξει. Αυτοί οι πόνοι δεν θα εξαφανιστούν με μασάζ ή παυσίπονα, επειδή δεν είναι μυϊκοί. Έχετε συνηθίσει να κουβαλάτε ένα ενεργειακό βάρος. Για να απαλλαγείς από αυτόν τον πόνο, πρέπει να μάθεις να λες όχι, να επιβάλλεις όρια και να επιστρέφεις σε κάθε έναν αυτό που του ανήκει. Δεν γεννήθηκες για να σώσεις όλους. Γεννήθηκες για να είσαι ο φύλακας του δικού σου φωτός και ο λαιμός σου. Αυτή η επίμονη ενόχληση, η αίσθηση ενός κόμπου στο λαιμό, η συχνή βραχνάδα και ο ξηρός βήχας που εμφανίζεται σε στιγμές έντασης. Ο λαιμός είναι σαν μια πύλη, ένα μέρος έκφρασης και αυθεντικότητας. Όποτε κρύβεις τα συναισθήματά σου για να αποφύγεις μια σύγκρουση ή μένεις σιωπηλός από φόβο να μην κριθείς, δημιουργείς ένα μπλοκάρισμα ενέργειας σε αυτό το σημείο.
Τα λόγια που δεν λέγονται δεν εξαφανίζονται. Συσσωρεύονται σαν μια μάζα στάσιμης ενέργειας, φλεγμονώνοντας τον λαιμό, επηρεάζοντας τις φωνητικές χορδές και τον θηρεοειδή. Πόσα πράγματα θα θέλατε να είχατε πει, αλλά δεν είπατε. Πόσες αλήθειες είναι παγιδευμένες εκεί, ζητώντας να απελευθερωθούν. Αυτή η πνευματική επίθεση συμβαίνει συχνά όταν σιωπούν τη φωνή σας, επειδή ξέρουν ότι όταν αρχίσετε να λέτε την αλήθεια σας με σιγουριά και αγάπη, θα σπάσετε τις αλυσίδες. Θέλουν να σας κάνουν να νιώθετε μικρός, αδύναμος, χωρίς φωνή. Για να γίνετε και πάλι υγιείς, πρέπει να νιώθετε καλά με τον εαυτό σας. Να επιτρέπετε στον εαυτό σας να λέει αυτό που σκέφτεται, να λέει ναι όταν είναι ναι και όχι όταν είναι όχι, χωρίς ενοχή και χωρίς φόβο. Η φωνή σας είναι ένα εργαλείο θεραπείας και απελευθέρωσης και γι' αυτό έχει δεχτεί επίθεση. Ας δούμε επίσης το δέρμα σας. Το δέρμα είναι το μεγαλύτερο όργανο του σώματος και το σύνορο με τον έξω κόσμο. Προβλήματα του δέρματος, όπως αλλεργίες, κνισμός και έκζεμα, μπορεί να είναι σημάδι βαθύτερων ερεθισμών. Αυτό δείχνει ότι κάτι ή κάποιος μπαίνει στο δέρμα σου, εισβάλλει στην ενέργειά σου. Το δέρμα σου δείχνει αυτό που νιώθεις μέσα σου, μια αίσθηση εισβολής, έλλειψης χώρου, επαφής με κακές ενέργειες. Αυτό μπορεί να προέρχεται από τη συνεχή κριτική ενός μέλους της οικογένειας, από την τοξική ανταγωνιστικότητα στην εργασία ή ακόμα και από την ίδια σας την αυτοκριτική, η οποία επιτίθεται στα κύτταρά σας και εκδηλώνεται ως φλεγμονή. Το δέρμα αποκαλύπτει επίσης συναισθήματα όπως ντροπή και φόβο. Η ψυχή σας προσπαθεί να καθαριστεί, να αποβάλει την τοξικότητα και χρησιμοποιεί το δέρμα ως βαλβίδα διαφυγής. Για να φροντίσετε το δέρμα σας, πρέπει πρώτα να φροντίσετε τα όρια σας. Πρέπει να προστατεύσετε τον εαυτό σας, να απομακρυνθείτε από ό,τι σας ενοχλεί και σας προσβάλλει και να κοιτάξετε τον εαυτό σας στον καθρέφτη με περισσότερη συμπόνια και λιγότερη κριτική. Δεν χρειάζεται να υπομένετε αυτή την ταλαιπωρία για πάντα. Για να εξαλείψετε αυτές τις ενέργειες, πρέπει να δώσετε μια συνειδητή εντολή στο σώμα σας. Είναι να διεκδικήσετε τον ιερό σας χώρο. Για να σφραγίσετε αυτή την πρόθεση καθαρισμού, γράψτε στα σχόλια. Το σώμα μου είναι ένας ναός φωτός και τώρα απελευθερώνω κάθε ενέργεια που δεν μου ανήκει. Γράψτε με πίστη, νιώθοντας κάθε λέξη να καθαρίζει το σώμα σας. Νιώστε την ανακούφιση του να απελευθερώνετε ό,τι δεν σας ανήκει. Αυτά είναι μόνο μερικά παραδείγματα, αλλά η λογική ισχύει για όλο το σώμα σας. Ξαφνική και έντονη πονοκέφαλη μπορεί να προκαλούνται από πολλούς παράγοντες, όπως υπερβολικές σκέψεις, εσωτερικές συγκρούσεις ή ακόμη και άμεσες ψυχικές επιθέσεις. Προβλήματα στα γόνατα μπορεί να σημαίνουν ακαμψία, υπερηφάνεια ή φόβο να προχωρήσετε μπροστά και να προσαρμοστείτε στις αλλαγές. Προβλήματα στα πόδια μπορεί να σημαίνουν ότι χάνετε τον δρόμο σας και δεν ξέρετε ποια κατεύθυνση να ακολουθήσετε. Το σώμα σας δείχνει αυτό που αισθάνεστε. Κάθε σύμπτωμα είναι σαν μία λέξη γραμμένη με το μελάνι της πνευματικής και συναισθηματικής σας εμπειρίας. Η παραδοσιακή ιατρική είναι σημαντική, αλλά αντιμετωπίζει τα συμπτώματα, όχι τις αιτίες. Εμείς είμαστε εδώ για να αντιμετωπίσουμε την αιτία. Και η αιτία είναι αυτή η ενεργειακή ανισορροπία που προκαλείται από μια εξωτερική παρέμβαση που εκμεταλλεύτηκε τις συναισθηματικές σας αδυναμίες. Όταν κατανοήσετε αυτή τη γλώσσα, σταματάτε να είστε θύμα του σώματός σας και γίνεστε συνεργάτης του στη διαδικασία της θεραπείας. Αρχίζετε να μιλάτε με τους πόνους σας, να καταλαβαίνετε τι σημαίνουν και να κάνετε τις απαραίτητες αλλαγές στη ζωή σας, τόσο σε ό,τι αφορά την ενέργεια, τα συναισθήματα και την πρακτική, ώστε να επιτευχθεί τελικά η θεραπεία. Από σήμερα κοιτάξτε κάθε σύμπτωμα με περιέργεια και ρωτήστε «Τι προσπαθείς να μου πεις?» Η απάντηση θα έρθει πάντα. Με αυτή τη νέα σαφήνεια που έχετε αποκτήσει, δεν είστε πλέον χαμένοι στο σκοτάδι, αντιδρώντας σε συμπτώματα που δεν κατανοούσατε. Τώρα έχετε τον χάρτη, ξέρετε να διαβάζετε τα σημάδια, κατανοείτε τη στρατηγική του εχθρού. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο, το φως μπορεί να πραγματοποιήσει τα μεγαλύτερα θαύματά του. Το πρώτο βήμα για την απελευθέρωσή σας ήταν να ανοίξετε τα μάτια σας
και να αποκτήσετε συνείδηση του εαυτού σας. Η δεύτερη φάση που ξεκινά τώρα είναι η άμεση θεϊκή παρέμβαση. Καταλάβετε ότι όλα όσα έχετε ζήσει, ακόμα και τα δάκρυα και οι προσευχές σας δεν ήταν μάταια. Κάθε ένα από αυτά ανέβηκε στους ουρανούς σαν μια έκκληση και ο ουρανός απαντά τώρα μαζικά και οριστικά. Έχει υπογραφεί ένα ουράνιο διάταγμα υπέρ σας. Μια μεγάλης κλίμακας πνευματική επιχείρηση έχει εγκριθεί για τη ζωή σας και ξεκινά σήμερα. Δεν καταφέρατε να το κάνετε με τις δικές σας δυνάμεις, επειδή ήσασταν εξαντλημένος και υπερφορτωμένος. Η θεϊκή δύναμη θα το κάνει για εσάς. Ο ρόλος σας ήταν να αντέξετε μέχρι εδώ, να μην τα παρατήσετε και να αναζητήσετε την αλήθεια. Εκτελέσατε το καθήκον σας. Τώρα ήρθε η ώρα να δείτε τη δύναμη του Θεού και τους στρατούς του φωτός να ενεργούν μέσω αυτού. Αυτή τη στιγμή, ενώ ακούς τη φωνή μου, πολλοί πολεμιστές άγγελοι, υπό τις διαταγές της δύναμης και της εξουσίας του Αρχάγγελου Μιχαήλ, αποστέλλονται στην ενεργειακή σου διεύθυνση. Φαντάσου το αυτό με μεγάλη πίστη. Φαντάσου άγγελους από φλεγόμενο μπλε φως να κατεβαίνουν πάνω από το σπίτι σου, τον χώρο εργασίας σου και κάθε τομέα της ζωής σου που έχει δεχτεί επίθεση. Δεν έρχονται για να διαπραγματευτούν. Έρχονται για να εκτελέσουν μια θεϊκή εντολή καθαρισμού και απελευθέρωσης. Με τα ξύφη του φωτός τους κόβουν τους αρνητικούς δεσμούς που σας συνέδεαν με τοξικούς ανθρώπους και καταστάσεις, δεσμούς που σας αποστραγγίζαν την ενέργεια καθημερινά. Ακυρώνουν μαγικά έργα, σπάνε κατάρες και εξουδετερώνουν κάθε λέξη ζήλιας και απληστίας που έχει εκτοξευθεί εναντίον σας. Αυτές οι κακές ενέργειες που βρίσκονται στο σώμα σου, προκαλώντας πόνο και ασθένειες, εντοπίζονται και εγκλωβίζονται σε σφαίρες φωτός. Έτσι μπορούν να μεταμορφωθούν και να απομακρυνθούν από εσένα. Είναι μια πλήρης πνευματική καθαριότητα. Το ιερό φως του πνεύματος καθαρίζει το άβρα σου. Εξαλείφει όλες τις αστρικές προνύμφες, τα μοιάσματα και την ενεργειακή βρωμιά που έχουν συσσωρευτεί με τα χρόνια. Ίσως αναρωτιέστε, πώς θα το νιώσω αυτό? Η εκδήλωση μπορεί να έρθει με διάφορους τρόπους. Θα κοιμηθείτε βαθιά και θα ανακτήσετε τις ενέργειές σας. Μπορεί να ξυπνήσετε με μια διαφορετική ενέργεια, μια ελαφρότητα που φαινόταν χαμένη. Μπορεί να νιώσετε την ανάγκη να καθαρίσετε και να τακτοποιήσετε το σπίτι, να πετάξετε παλιά αντικείμενα και να ανοίξετε τα παράθυρα για να μπει ο ήλιος. Δώστε προσοχή σε αυτές τις παρορμήσεις, καθώς δείχνουν ότι ο εξωτερικός καθαρισμός αντανακλά τον εσωτερικό καθαρισμό που γίνεται μέσα σας. Άτομα που σας έκαναν κακό μπορεί να εξαφανιστούν από τη ζωή σας ξαφνικά και χωρίς λόγο. Προβλήματα που φαινόταν άλυτα μπορεί να βρουν μια απροσδόκητη λύση. Μπορεί να νιώσετε ρίγη, μια αίσθηση ενέργειας στο σώμα σας ή ακόμα και να κλάψετε από συγκίνηση. Μην τρομάξετε. Είναι το παλιό που φεύγει. Είναι το δηλητήριο που βγαίνει από το σώμα σας. Νιώθετε ανακούφιση για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό. Για να έχει αυτή η θεϊκή παρέμβαση το μεγαλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, πρέπει να την αφήσετε να συμβεί. Ο Θεός δεν παρεμβαίνει στην ελευθερία των ανθρώπων. Πρέπει να ανοίξετε την πόρτα. Έτσι, σε αυτή τη σημαντική στιγμή, δείξτε τη δύναμή σας και αυτό που έχετε επιλέξει. Γράψτε στα σχόλια με όλη σας τη δύναμη. Αρχάγγελε Μιχαήλ και λεγεώνες του φωτός, σας δίνω την άδεια να δράσετε στη ζωή μου τώρα. Με αυτό παραδίδετε τα κλειδιά, παραδίδεστε σε μια μεγαλύτερη δύναμη και λέτε «Εμπιστεύομαι, αποδέχομαι, λαμβάνω τη θεραπεία μου». Αν νιώσατε αυτή την ισχυρή ενέργεια, αν μόνο και μόνο ακούγοντας για αυτές τις δυνάμεις του φωτός γεμίσατε ελπίδα, να ξέρετε ότι αυτό το μήνυμα είναι μια πύλη. Και αν αυτή η πνευματική κίνηση άλλαξε τη ζωή σας με κάποιον τρόπο, αν νιώσατε περισσότερη σαφήνεια, αποδοχή ή απλά ένα αναστεναγμό ανακούφισης, κάντε κλικ στο «Ευχαριστώ πολύ». Αυτή η κίνηση ενισχύει το ρεύμα φωτός και κάνει αυτά τα μηνύματα να φτάσουν σε άλλους ανθρώπους που όπως και εσείς ήταν επίσης στο όριο, περιμένοντας απεγνωσμένα μια βοήθεια που δεν ήξεραν πώς να ζητήσουν. Τώρα έχετε έναν διαφορετικό ρόλο στη μάχη. Δεν χρειάζεται πλέον να παλεύεις με τα χέρια σου. Τώρα το πιο σημαντικό είναι να ξεκουραστείς, να δεχτείς και να εμπιστευτείς.
είναι να καλλιεργήσεις την πίστη. Όποτε ο φόβος προσπαθήσει να επιστρέψει και ένας παλιός πόνος απειλήσει να ξαναεμφανιστεί, δεν θα πανικοβληθείς πια. Θα πάρεις μια βαθιά ανάσα και θα πεις «Αυτό δεν μου ανήκει πια. Η θεραπεία μου γίνεται από θεϊκές δυνάμεις. Είμαι υποπροστασία». Θα αλλάξετε την εστίασή σας από το πρόβλημα στη λύση. Θα αρχίσετε να ευχαριστείτε για τη θεραπεία πριν ακόμη εξαφανιστούν εντελώς όλα τα συμπτώματα, γιατί η ευγνωμοσύνη είναι αυτό που κάνει το θαύμα να συμβεί. Αυτό που φυτεύτηκε μέσα σας πνευματικά πρέπει να ξεριζωθεί με τον ίδιο τρόπο. Αυτό που δέθηκε στο αόρατο πρέπει να λυθεί στο αόρατο. Και αυτό ακριβώς συμβαίνει. Η διάγνωση που σε στοίχιωνε θα ανατραπεί. Αυτή η χρόνια πάθηση που οι γιατροί είπαν ότι δεν έχει θεραπεία θα στεγνώσει η πνευματική της ρίζα και το φυσικό σώμα σαν ένας πιστός κήπος θα αντανακλά αυτή τη θεραπεία αναγεννώντας κύτταρα, ιστούς και όργανα. Η δύναμη που ενεργεί υπέρ σου είναι η ίδια που δημιούργησε τα σύμπαντα. Δεν υπάρχει ασθένεια, κατάρα ή εχθρός που να της αντισταθεί. Η διαδικασία αποκατάστασης έχει ξεκινήσει. Μερικές φορές μπορεί να αμφιβάλλετε και να θέλετε να επιστρέψετε στις παλιές σας συνήθειες. Σε αυτές τις μέρες επιστρέψτε σε αυτό το μήνυμα. Θυμηθείτε το διάταγμα που έχει εκδοθεί. Επαναβεβαιώστε την άδειά σας. Φανταστείτε έναν στρατό φωτός γύρω σας. Δεν είστε πλέον μόνοι σε αυτόν τον πόλεμο. Έχετε την ισχυρότερη ενίσχυση του σύμπαντος στο πλευρό σας. Η αποστολή σας είναι απλή. Διατηρήστε τη θετική ενέργεια και απομακρυνθείτε από κουτσομπολιά, αρνητικές ειδήσεις και αρνητικούς ανθρώπους. Η αποστολή σας είναι να γεμίσετε με ό,τι σας φέρνει χαρά, γιατί η χαρά είναι η υψηλότερη συχνότητα της θεραπείας. Η νίκη έχει ήδη κηρυχθεί στον ουρανό. Τώρα χρειάζεται μόνο χρόνο για να εκδηλωθεί πλήρως στη φυσική σας πραγματικότητα. Εμπιστευτείτε τη διαδικασία. Τώρα που το έδαφος της ψυχής σου προετοιμάζεται από αυτές τις δυνάμεις του ουρανού, ένας ιερός χώρος ανοίγεται μέσα σου. Αλλά μην ανησυχείς. Αυτός ο χώρος δεν θα μείνει άδειος. Η θεϊκή φύση δεν δέχεται το κενό. Εκεί όπου πριν υπήρχε πόνος, θα φυτευτεί ο σπόρος της ειρήνης. Εκεί όπου υπήρχε κόπωση, η ενέργεια της ζωτικότητας θα αρχίσει να ρέει ξανά. Όπου υπήρχε σύγχυση, θα εμφανιστεί η σαφήνεια του θελήματος του Θεού. Η απομάκρυνση του αρνητικού είναι μόνο η αρχή. Το δεύτερο μισό που ξεκινά τώρα είναι η πλήρης και άφθονη αποκατάσταση όλων όσων σας έχουν κλαπεί. Δεν θεραπεύεστε για να γίνετε ξανά αυτός που ήσασταν πριν. Προετοιμάζεστε για να γίνετε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας. Η διαδικασία αποκατάστασης θα επηρεάσει όλους τους τομείς της ζωής σας. Σαν ένα κύμα φωτός που εισέρχεται στις πιο σκοτεινές γωνιές και κάνει τα πάντα να γίνονται καλύτερα. Πρώτα, θα αισθανθείτε καλύτερα σωματικά. Η διαδικασία θα είναι σταδιακή, αλλά συνεχής. Θα κοιμάστε καλύτερα και θα έχετε πιο βαθύ ύπνο. Όταν ξυπνάτε θα αισθανθείτε ξεκούραστοι, με καθαρό μυαλό και ελαφρύ σώμα. Θα νιώσετε μια πολύ ισχυρή ενέργεια να διατρέχει τις φλέβες σας, μια επιθυμία να δημιουργήσετε, να περπατήσετε, να κινηθείτε, μια χαρά που απλά ζείτε, την οποία νομίζατε ότι δεν θα νιώσετε ποτέ ξανά. Οι χρόνιες πόνες θα μειωθούν και θα τις θυμάστε όλο και λιγότερο. Οι φλεγμονές θα αρχίσουν να μειώνονται. Για πολύ καιρό τα κύτταρά σας επηρεάστηκαν από την ενέργεια του στρες και του φόβου, αλλά τώρα θα λάβουν μια θεϊκή εντολή να αναγεννηθούν και να γίνουν ξανά υγιείς. Θα κοιτάξετε τον εαυτό σας στον καθρέφτη και θα δείτε μια διαφορετική λάμψη στα μάτια σας, ένα πιο υγιές χρώμα στο δέρμα σας. Δεν θα χρειάζεται πλέον να ανησυχείτε για το σώμα σας. Θα είναι ο σύντροφός σας και το μέσο έκφρασής σας. Θα νιώθετε δυνατοί, ανθεκτικοί και γεμάτη ζωή. Στη συνέχεια θα νιώσετε καλύτερα. Η νοητική θολούρα που σας εμπόδιζε να σκεφτείτε με σαφήνεια, που σας έκανε να ξεχνάτε πράγματα και να νιώθετε ανίκανοι, θα διαλυθεί. Στη θέση της θα εμφανιστεί μια κρυστάλλινη σαφήνεια. Θα γίνετε ένα πιο συγκεντρωμένο, πιο αποφασιστικό και πιο ικανό να λύνει προβλήματα άτομο. Το άγχος, αυτό που είναι πάντα παρόν και λέει άσχημα πράγματα, θα δώσει τη θέση του σε μια βαθιά και ανεξήγητη γαλήνη, μια ήρεμη εμπιστοσύνη ότι όλα είναι καλά και ότι σας φροντίζουν.
Οι συναισθηματικοί παράγοντες που σας αποσταθεροποιούσαν για μέρες θα γίνουν πιο αδύναμοι. Θα εκπλαγείτε με την ηρεμία σας όταν αντιμετωπίζετε καταστάσεις που πριν σας έκαναν νευρικούς. Αυτό δεν είναι ψυχρότητα. Είναι η ικανότητα να ελέγχεις τα συναισθήματά σου. Αυτό συμβαίνει όταν φροντίζεις τα συναισθηματικά σου τραύματα. Δεν θα αντιδράς πλέον στη ζωή με βάση το παρελθόν, αλλά θα ανταποκρίνεσαι σε αυτήν με ένα αίσθημα ειρήνης και δύναμης που προέρχεται από μέσα σου. Η χαρά θα πάψει να είναι ένα σπάνιο γεγονός και θα γίνει η φυσική σου κατάσταση. Αυτή η αλλαγή θα φανεί στις σχέσεις σας. Η ενέργειά σας θα αλλάξει και θα γίνει πιο δυνατή. Όπως ένας μαγνήτης που αλλάζει πολικότητα, θα απομακρυνθείτε από ό,τι δεν είναι συμβατό και θα προσελκύσετε ό,τι είναι σε αρμονία με τη νέα σας συχνότητα. Μην τρομάξετε αν μερικοί άνθρωποι απομακρυνθούν από εσάς κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Δεν φεύγουν με κακό σκοπό. Απλά δεν μπορούν πλέον να συνδεθούν με το φως σας. Απομακρύνονται και αυτό είναι καλό γιατί έτσι μπορούμε να κάνουμε πιο αληθινές και θρεπτικές συνδέσεις. Στη θέση τους θα εμφανιστούν νέοι άνθρωποι στη ζωή σας. Άνθρωποι που σας βλέπουν, που σας γιορτάζουν, που σας υποστηρίζουν. Οι τρέχουσες σχέσεις σας θα αλλάξουν επίσης. Όπου υπάρχει σύγκρουση μπορεί να ανθίσει η κατανόηση. Όπου υπήρχε εξάρτηση, εγκαθίσταται ο αμοιβαίος σεβασμός. Δεν θα χρειαστεί πλέον να αναζητάτε στους άλλους την έγκριση και την αγάπη που τώρα βρίσκονται μέσα σας. Αυτό θα αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο σχετίζεστε με τους άλλους, καθιστώντας αυτές τις σχέσεις πιο ελαφριές, υγιείς και ισορροπημένες. Τέλος, και το πιο σημαντικό, θα νιώσεις ξανά συνδεδεμένος με τον πνευματικό σου σκοπό. Για πολύ καιρό επικεντρώθηκες στο να επιβιώσεις και δεν σκέφτηκες να ονειρευτείς. Έχασες τη σύνδεσή σου με το Θείο και με την διαίσθησή σου λόγω του πόνου και του φόβου. Με τον καθαρισμό και την θεραπεία, αυτός ο διάβλος θα ανοίξει ξανά, πιο δυνατός και πιο καθαρός από ποτέ. Θα αρχίσετε να λαμβάνετε ιδέες και έμπνευση. Η πραγματική αποστολή σας, ο λόγος για τον οποίο βρίσκεστε εδώ, θα αρχίσει να γίνεται σαφής. Θα νιώσετε μία εσωτερική φωνή, μία κατεύθυνση, ένα ενθουσιασμό για ένα μονοπάτι που κάνει την καρδιά σας να χτυπάει δυνατά. Η δουλειά που πριν ήταν κακή μπορεί να μετατραπεί σε κάτι καλό ή μπορεί να βρείτε μια νέα καριέρα που θα σας δίνει μεγαλύτερη ικανοποίηση. Θα καταλάβετε ότι όλα όσα περάσατε, κάθε πρόκληση, κάθε δάκρυ ήταν μέρος της εκπαίδευσής σας. Ήταν αυτό που σας έδωσε τη δύναμη, τη σοφία και τη συμπόνια για να ακολουθήσετε το δρόμο σας. Δεν θα θεραπευτείτε απλώς. Θα γίνετε θεραπευτής, παράδειγμα και έμπνευση για τους άλλους, απλά επειδή είστε αυτός που είστε και επειδή αντιμετωπίσατε τις προκλήσεις της ζωής. Αυτό δεν είναι ένα μακρινό όνειρο, είναι αυτό για το οποίο γεννήθηκες. Για να το διεκδικήσεις, πρέπει να δηλώσεις ότι είσαι έτοιμος να το δεχτείς. Πες με ειλικρίνεια, δέχομαι το φως, την ειρήνη και την προστασία που μου ανήκουν. Κάνοντας αυτό, ανοίγεις τις πύλες του σύμπαντος, ώστε όλη αυτή η αυθονία ευλογιών να ρέει ελεύθερα στη ζωή σου. Τώρα ξεκινά μια νέα ιστορία. Ξέρω ότι όταν ακούς για την αποκατάσταση και την υπόσχεση μιας νέας ζωής γεμάτης φως, γεμίζεις με ελπίδα. Ίσως να μην έχεις νιώσει αυτή την ελπίδα εδώ και πολύ καιρό, αλλά ξέρω επίσης ότι υπάρχει και ένα άλλο μέρος, ένα πιο σκεπτικό, πιο πληγωμένο μέρος, που ίσως διστάζει να πιστέψει. Είναι το μέρος του εαυτού σου που πάντα παλεύει και δεν ξέρει πώς είναι να ζεις με ειρήνη. Είναι η φωνή της κούρασης, η ηχό τόσων απογοητεύσεων του παρελθόντος που σας λέει «αλήθεια» κι αν δεν πετύχει αυτή τη φορά, κι αν είναι πολύ καλό για να είναι αληθινό. Μπορείτε να εμπιστευτείτε αυτή τη φωνή, δεν είναι εχθρός σας. Είναι απλώς η καταγραφή του πόνου σας, ένα παλιό πρόγραμμα που εξακολουθεί να εκτελείται στο σύστημά σας, προσπαθώντας να σας προστατεύσει από μία ακόμη απογοήτευση. Μην διαφωνήσετε με αυτή τη φωνή. Αγκαλιάστε την και πείτε της ότι αυτή τη φορά είναι διαφορετικά. Αυτή τη φορά η αλλαγή δεν εξαρτάται μόνο από τη δύναμή σας, που έχει ήδη δοκιμαστεί μέχρι τα όρια. Αυτή τη φορά η αλλαγή συμβαίνει επειδή ο Θεός το θέλει και εσείς δεν έχετε καμία εξουσία πάνω σε αυτό. Αυτές οι αμφιβολίες και οι φόβοι που μπορεί να εμφανιστούν τώρα είναι, στην πραγματικότητα, ένα καλό σημάδι.
Είναι οι τελευταίες αναπνοές του σκότους που εκδιώκεται από εσάς. Σκεφτείτε το σαν μια αποτοξίνωση. Πριν το σώμα γίνει εντελώς καλά, πρέπει να αποβάλει τις τελευταίες τοξίνες και αυτή η διαδικασία μπορεί να είναι δυσάρεστη. Ομοίως, προτού η ψυχή σου βρει την πραγματική ειρήνη, πρέπει να απαλλαγεί από το φόβο, τη θλίψη και την απελπισία. Αν νιώσεις ένα κύμα άγχους, αν αναδυθεί μία οδυνηρή ανάμνηση, αν εμφανιστεί έντονα η επιθυμία να τα παρατήσεις όλα, μην νομίζεις ότι η διαδικασία πήγε στραβά. Αντιθέτως, αυτό δείχνει ότι η θεραπεία φτάνει στα πιο βαθιά μέρη. Είναι το δηλητήριο που εμφανίζεται για να εξαλειφθεί μία για πάντα. Σε αυτές τις στιγμές το πιο σημαντικό είναι να μην ταυτιστείτε με αυτά τα συναισθήματα. Κοιτάξτε τα σαν σκοτεινά σύννεφα που περνούν από έναν γαλάζιο ουρανό. Πάρτε μια βαθιά ανάσα και συγκεντρωθείτε στην αλήθεια που ακούτε τώρα. Η θεραπεία σας είναι οριστική. Θέλω να μιλήσω απευθείας στον ισχυρό άνθρωπο που ήσασταν. Σας βλέπω. Θυμάμαι τις νύχτες που κλαίγατε μόνοι σας για να μην ανησυχήσετε κανέναν. Βλέπω τα χαμόγελα που βάζατε στο πρόσωπό σας για να πάτε στη δουλειά, ακόμα και όταν αισθανόσασταν λυπημένοι. Σε βλέπω να κουβαλάς το βάρος, τις μάχες που έδωσες κρυφά, την υπεράνθρωπη δύναμη που έδειξες για να κρατήσεις το σπίτι σου, την οικογένειά σου και τον εαυτό σου όρθιο. Οι ουρανοί είδαν κάθε μία από αυτές τις στιγμές. Κανένα δάκρυ δεν πέρασε απαρατήρητο, καμία προσευχή δεν αγνοήθηκε. Είσαι δυνατή και δεν τα παρατάς ποτέ. Αυτό κάνει τους ανθρώπους να σε εμπιστεύονται. Τώρα είναι η στιγμή να αξιοποιήσεις αυτό το πλεονέκτημα. Τώρα είναι η στιγμή να επιτρέψεις στον εαυτό σου να φροντιστεί, να αφήσεις τα όπλα, να χαλαρώσεις και να αφήσεις τους αγγέλους να σε προστατεύσουν για λίγο. Έχεις πολεμήσει αρκετά. Η αξία σου έχει αναγνωριστεί. Τώρα πρέπει να μάθεις να δέχεσαι την αγάπη, τη φροντίδα και τη θεραπεία που σου προσφέρονται, χωρίς να χρειάζεται να κάνεις τίποτα άλλο για να τις αξίζεις. Είσαι ήδη άξιος. Για να ηρεμήσεις την καρδιά σου και να αποκτήσεις την αυτοπεποίθηση, να προχωρήσεις προς αυτή τη νέα και άξια περίοδο ειρήνης, να θυμάσαι πάντα αυτή την αλήθεια. Πες με αυτοπεποίθηση και παράδοση. Με κάθε βήμα, οι άγγελοι σταθεροποιούν το έδαφος κάτω από τα πόδια μου. Νιώσε αυτή την ασφάλεια, τη βεβαιότητα ότι δεν βρίσκεσαι πλέον σε αβέβαιο μονοπάτι, αλλά πάνω σε ένα σταθερό βράχο θεϊκής προστασίας. Το ταξίδι σου προς την συναισθηματική υπέρβαση είναι εμπνευστικό, ένα παράδειγμα δύναμης. Και αν ταυτίστηκες με αυτό το μήνυμα, αν άγγιξε βαθιά την καρδιά σου, αν ένιωσες αποδεκτός τον πόνο σου και κατανοητός τον σιωπηλό σου αγώνα, σκέψου να υποστηρίξεις αυτή την παράδοση κάνοντας κλικ στο «Ευχαριστώ πολύ». Αυτή η κίνηση είναι σαν ένα σπόρο υποστήριξης που μας βοηθά να συνεχίσουμε να φέρνουμε μηνύματα που φωτίζουν τόσους δρόμους, ειδικά για εκείνους που, όπως εσείς, ένιωθαν μόνοι στο σκοτάδι για πολύ καιρό. Υπάρχει επίσης ένας λεπτός φόβος που μπορεί να εμφανιστεί, ο φόβος του άγνωστου. Είστε τόσο συνηθισμένοι να ζείτε σε κατάσταση συναγερμού που μπορεί να φαίνεται παράξενο και άβολο στην αρχή να είστε ήσυχοι. Μπορεί να βρεθείτε, χωρίς να το καταλάβετε, να ψάχνετε για ένα πρόβλημα, για κάτι να ανησυχείτε, γιατί έτσι επιβιώσατε για χρόνια. Να έχετε υπομονή και συμπόνια με τον εαυτό σας κατά τη διάρκεια αυτής της αλλαγής. Είναι σαν ένας φυλακισμένος που έμεινε τόσο καιρό στο σκοτάδι, που τα μάτια του πονάνε όταν βλέπει το φως του ήλιου για πρώτη φορά. Η ψυχή σας συνηθίζει την ελευθερία. Ξεκινήστε να εξασκείτε την τέχνη του, να ζείτε σε ηρεμία. Γιορτάστε τις μικρές νίκες, να ξυπνάτε χωρίς άγχος, να γελάτε ελεύθερα, να νιώθετε ευγνωμοσύνη για τη ζωή. Κάθε μία από αυτές τις στιγμές αλλάζει τον τρόπο που σκέφτεστε και αισθάνεστε. Διδάσκουν στον εγκέφαλό σας και στο νευρικό σας σύστημα ότι είναι ασφαλές να χαλαρώνετε και να είστε ευτυχισμένοι. Βγαίνετε από έναν μακρύ και σκληρό χειμώνα και μπαίνετε στην άνοιξη σας. Οι σπόροι που φυτεύτηκαν στο σκοτάδι και κάτω από το χιόνι του πόνου είναι έτοιμοι να βλαστήσουν. Εμπιστευτείτε τη ζωή που πάλετε μέσα σας. Εμπιστευτείτε τη θεϊκή νοημοσύνη που σχεδίασε τη ζωή σας. Δεν φτάσατε μέχρι εδώ για να εγκαταλειφθείτε. Σμιλευτήκατε στη φωτιά για να γίνετε άθραυστοι.
Όλα όσα περάσατε θα σας κάνουν πιο σοφούς. Όλη η αδυναμία που νιώσατε θα μετατραπεί σε συμπόνια. Όλη η μοναξιά που αντιμετώπισες θα μετατραπεί στην ικανότητά σου να συνδεθείς βαθιά με τον Θεό και με τους άλλους ανθρώπους. Το παρελθόν σου δεν είναι κάτι που θα σε καθορίσει, είναι το σχολείο σου. Αποφυτάς με άριστα. Η ιστορία σου, που κάποτε ήταν μια ιστορία πόνου, ξαναγράφεται αυτή τη στιγμή και ο τίτλος του νέου κεφαλαίου είναι «Αποκατάσταση και νίκη». Αγκάλιασε αυτή την αλήθεια. Ζήστε αυτή την αλήθεια. Αναπνεύστε αυτή την αλήθεια. Γιατί είναι ήδη δική σας, με την καρδιά σας πιο ήρεμη, το μυαλό σας πιο καθαρό και την ψυχή σας ενισχυμένη από τη βεβαιότητα της θεϊκής υποστήριξης, ήρθε η ώρα να αναλάβετε τη θέση σας στον κόσμο ως το άτομο που ξαναγεννηθήκατε για να γίνετε. Ο κύκλος ολοκληρώθηκε. Όποιος ακούει αυτό το μήνυμα μπορεί να το βρει βαρύ, οδυνηρό και συγκεχημένο. Αλλά αυτός που τελειώνει να την ακούει είναι ένα άλλο άτομο. Κάτι έχει αλλάξει βαθιά μέσα σου και αυτή η αλλαγή θα αρχίσει να εμφανίζεται στη ζωή σου από σήμερα. Δεν είσαι πλέον ένας επιζών ενός πνευματικού πολέμου. Είσαι ένας διακεκριμένος βετεράνος που φέρει τα σημάδια ως σύμβολο δύναμης, ως μαρτυρία της δύναμης που σε έσωσε. Από τώρα και στο εξής, η αποστολή σου θα είναι διαφορετική. Δεν χρειάζεται πλέον να παλέψετε για να θεραπευτείτε. Η αποστολή σας είναι απλή. Να είστε το φως που έχετε γίνει. Σκεφτείτε τον εαυτό σας ως φάρο. Για να χτιστεί ένας φάρος έπρεπε να χτιστεί πάνω σε ένα σταθερό βράχο, που άντεξε καταιγίδες, βίαια κύματα και ισχυρούς ανέμους. Έτσι ήταν η ζωή σας. Κάθε πρόκληση που αντιμετώπισες ήταν σαν μια καταιγίδα που απλώς απέδειξε πόσο ισχυρή είναι η πνευματική σου βάση. Τώρα, η δομή σου είναι έτοιμη και το φως σου έχει ανάψει στην κορυφή. Δεν χρειάζεται πλέον να καταβάλεις προσπάθεια. Ένας φάρος δεν κυνηγά τα πλοία που έχουν χαθεί στο σκοτάδι. Δεν φωνάζει, ούτε απελπίζεται. Παραμένει ακίνητος, σταθερός και λάμπει. Και το φως του με φυσικό και αβίαστο τρόπο διαπερνά την ομίχλη, διασχίζει την καταιγίδα και χρησιμεύει ως σημείο ελπίδας και κατεύθυνσης για όσους εξακολουθούν να πλέουν σε ταραγμένες θάλασσες. Έτσι θα είσαι από σήμερα και στο εξής. Η ειρήνη σου θα είναι το κήρυγμά σου. Η χαρά σου θα είναι το μήνυμά σου. Οι άνθρωποι γύρω σου που είδαν την ακμή σου δεν θα καταλάβουν τη μεταμόρφωσή σου. Θα δουν μια ηρεμία στο βλέμμα σου, μια αυτοπεποίθηση στο βάδισμα σου, μια ελαφρότητα στο είναι σου και θα νιώσουν έλξη γι' αυτό. Θα θέλουν να μάθουν το μυστικό σου και δεν θα χρειαστεί να δώσεις μακροσκελείς εξηγήσεις. Η ίδια σου η ζωή θα σου δώσει την απάντηση. Θα δεις ότι η θεραπεία είναι δυνατή, ότι ο Θεός μας φροντίζει και ότι κανείς δεν είναι εγκαταλελειμμένος. Η ιστορία σου, που ίσως έβλεπες με ντροπή ή θλίψη, θα γίνει το μεγαλύτερο εργαλείο της υπηρεσίας σου. Θα έχεις τη σοφία και τη συμπόνια να κατανοήσεις τον πόνο του άλλου, όχι από θεωρητική άποψη, αλλά από εμπειρική. Θα ξέρεις να τίνεις το χέρι σε όσους βρίσκονται στο βάθος του πηγαδιού, γιατί γνωρίζεις αυτό το μέρος και το πιο σημαντικό, ξέρεις τον δρόμο για να βγεις από αυτό. Μην υποτιμάτε τη δύναμη της θεραπευμένης παρουσίας σας. Το ενεργειακό σας πεδίο, τώρα καθαρό και ζωντανό, θα ανεβάσει τη συχνότητα των περιβαλλόντων όπου βρίσκεστε και των ανθρώπων με τους οποίους μιλάτε. Θα γίνετε ένας σιωπηλός θεραπευτής, ένας πράκτορας ειρήνης, συχνά χωρίς να πείτε ούτε μια λέξη. Αυτή είναι η τελική ανταμοιβή για το θάρρος σας. Ο πόνος σας μετατράπηκε σε δύναμη και τώρα η δύναμή σας θα φωτίσει το δρόμο. Να θυμάστε πάντα όσα μάθατε σε αυτό το ταξίδι. Να θυμάστε ότι το σώμα σας είναι φίλος και αγγελιοφόρος σας. Η ευαισθησία σας δεν είναι αδυναμία, αλλά υπερδύναμη, μια κεραία σύνδεσης με το Θείο. Είστε παράδειγμα για την οικογένειά σας. Όταν φροντίζετε τον εαυτό σας, φροντίζετε όλους. Και να θυμάσαι πάντα ότι δεν είσαι μόνος. Ο στρατός του φωτός που κινητοποιήθηκε για να σε προστατεύσει δεν θα φύγει. Τώρα αποτελούν την προσωπική σου φρουρά. Σε συνοδεύουν, σε προστατεύουν και σε καθοδηγούν σε κάθε βήμα της νέας σου ζωής. Για να δεσμευτείς στη νέα σου πραγματικότητα και να κάνεις αυτό το σύνθημα τρόπο ζωής, επανέλαβε το σαν μάντρα για πάντα.
Γράψε στα σχόλια με ευγνωμοσύνη και ειρήνη. Η αλήθεια, το φως και η προστασία με συνοδεύουν κάθε μέρα. Επανέλαβε αυτή τη δήλωση όταν ξυπνάς και πριν κοιμηθείς. Ας είναι η πηξίδα σου, το ασπίδα σου και το τραγούδι σου. Αν αυτό το ταξίδι που κάναμε μαζί είχε νόημα για σένα, αν ένιωσες το κάλεσμα και τη μεταμόρφωση στην ψυχή σου, να ξέρεις ότι η πόρτα του σπιτιού μας είναι πάντα ανοιχτή. Αυτό είναι μόνο η αρχή, δεν είναι το τέλος. Γίνετε μέλος της κοινότητάς μας. Εγγραφείτε στο κανάλι για να λαμβάνετε μηνύματα που θα σας ενδυναμώσουν. Εδώ περπατάμε μαζί, αλλά μην σταματήσετε εκεί. Η φωνή σας είναι το πιο σημαντικό μέρος αυτής της αλυσίδας φωτός. Θέλουμε να σας ακούσουμε. Σχολιάστε εδώ ειλικρινά ποιο ήταν το μεγαλύτερο μάθημα που πήρατε από αυτό το μακρύ μήνυμα και ποιο είναι το πρώτο μικρό βήμα που θα κάνετε ακόμα και σήμερα για να τιμήσετε τη θεραπεία σας και να γιορτάσετε τη νέα σας ζωή. Η ιστορία σας είναι πολύ σημαντική. Και σας ζητώ κάτι ακόμα. Διαβάστε τα σχόλια των άλλων. Θα εκπλαγείτε όταν δείτε τη δική σας ψυχή να αντανακλάται σε τόσες άλλες ιστορίες. Απαντήστε σε ένα σχόλιο που σας άγγιξε. Δώστε υποστήριξη και ενθάρρυνση. Τα λόγια σας μπορεί να είναι το σημάδι που κάποιος περίμενε, ο άγγελος με τη μορφή κειμένου που θα εμποδίσει ένα άτομο να τα παρατήσει. Θυμηθείτε τι συζητήσαμε. Η ιστορία σας είναι το κομμάτι που έλειπε από το παζλ κάποιου άλλου. Μοιραστείτε την, συνδεθείτε, υποστηρίξτε. Καλώς ήρθατε στη νέα σας ζωή και στη νέα σας οικογένεια φωτός.